Σήμερα συνεχίζουμε με React Query, το πολύ αγαπημένο μας. Ελπίζω δηλαδή να το έχετε αγαπήσει, δεν έχουμε ανεβάσει ακόμα. Και σήμερα θα μιλήσουμε για pagination. Έχουμε μάθει και το caching και το invalidation του cache και έχουμε μάθει και γενικά πώς λέει το React Query. Πάμε να δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε pagination, το οποίο είναι ένα αρκετά συχνό use case στις περισσότερες εφαρμογές. Να έχει pagination. Τι σημαίνει pagination? Ότι π.χ. εγώ έχω 1 εκατομμύριο δεδομένα στη βάση. Δεν μπορώ να τα επιστρέψω όλα για πολλούς λόγους. Δεν μπορώ να κάνω query όλη τη βάση και να την επιστρέφω κάθε φορά στο UI. Γιατί ακόμα και εκεί να κάνω pagination στο UI μου, δεν έχω κάνει pagination. Έχω κατεβάσει κάθε φορά όλη τη βάση. Το να έχουμε 1 εκατομμύριο πράγματα εδώ πέρα, αν γινόταν, πάλι δεν βοηθάει κάποιον. Δεν θα είναι πολύ εύκολο για τον χρήστη να βλέπει απλά μια τεράστια λίστα by default. Οπότε τι κάνουμε, σπάμε τα δεδομένα σελίδες. Λέμε ότι έχω, αν τα φετσάρεις θα σου δώσω 10, δώσε μου σελίδα 2, να σου φέρω τα επόμενα 10, επόμενα 10, επόμενα 10 κτλ. Για αυτό το βίντεο έχουμε φτιάξει στο pagination component ένα hook, use pagination, τίποτα ιδιαίτερο, κρατάει state, next page αυξάνει το state συν 1, previous page τσεκάρει αν το page είναι 1, δεν κάνει τίποτα και κάνει page μείον 1. Και επιστρέφει το hook μας, αυτό το custom hook, αυτά τα πραγματάκια. Αντίστοιχα ένα pagination component, το οποίο είναι disabled αν η πρώτη σελίδα, δεν μπορούσα αυτό να το κάνω. Όχι αυτό, αυτό. Γιατί μπορεί ουσιαστικά το first page αργότερα να γίνει 0. Και το πάρω φτιάξω. Ναι. Να γίνει 0, οπότε έχουμε μια μεταβλητή, μια σταθερά. Μια μεταβλητή, μια σταθερή μεταβλητή. Σταθερή μεταβλητή, ναι. Έχω μια σταθερά που κάνουμε αυτό το πράγμα. Δείχνω το active page και next page, previous page. Οπότε κάνει handle αυτό το πράγμα. Πάμε στο pagination, στο example pagination. Και πάλι θα κάνουμε copy paste το παράδειγμα για να μην με βλέπετε πάλι να γράφω χωρίς λόγο όλο αυτό το πράγμα. Πάμε να κάνουμε τα input μας, use query από το React Query και fetch to do's στο do's. Αλλά αν δούμε το fetch to do's, και αν θυμάστε το είχαμε δει και πριν, παίρνει σαν παράμετρο ένα page. By default είχαμε το 1, γιατί ως τώρα δεν μας ενδιαφέρει να δείξουμε άλλη σελίδα. Αν πάμε πίσω, μπορούμε τώρα να περάσουμε το page. Οπότε πούμε ότι θέλω pagination.page, γιατί επιστρέφω τα πάντα, ώστε να τα κάνω spread για να μην γράφω page, page, next page, next page, previous page, previous page. Οπότε αυτό που κάνουμε είναι ότι έχουμε ένα object και του λέμε απλά πέτα όλα αυτά τα, αυτό το object, άδειασε το μέσα στο component και θα πάρει ένα-ένα σαν props. Πρέπει να φορτώσουμε το αγαπημένο μας component data loader. Αυτό ο λόγος που δεν υπάρχει ήδη ήταν γιατί ήταν addition της τελευταίας στιγμής, για να το κάνουμε έτσι λίγο πιο όμορφο, να μην βλέπετε συνέχεια να έχουμε το ίδιο κώδικα copy paste από πάνω. Οπότε να πούμε is loading, τώρα μπορεί να βάλεις elevator music και εγώ να γράφω σε fast forward. Is there data? Μπαμ. Έχουμε το γνωστό παράδειγμα. Data. Κλασικό παράδειγμα εδώ πέρα. Τι θέλουμε? Unique cache key. Γιατί αλλιώς, αν αυτό το cache key υπάρχει σε διάφορες σελίδες, πηγαίνοντας μια σελίδα στην άλλη, θα χρησιμοποιήσει τα δεδομένα και μπορούμε να δούμε πολύ απλά βασικά αυτό. Αν πάμε εδώ πέρα, ενώ. Κάνω βασικά refresh τη σελίδα μου εντελώς. Oh dear. Δεν λες τίποτα. Ωραία, αν κάνω refresh σελίδα μου, θα τα χάσει όλα. Είμαι στο basic example. Πάω στο basic example. Έχει κασάρει το do's basic. Και τώρα βλέπουμε, επειδή στο pagination έχουμε το ίδιο κασκί. Αν πάμε εδώ πέρα. Ήταν stale όμως. Ναι, αλλά τα έδειξε. Μπορεί να έκανε fetch, αλλά τα έδειξε γιατί. Α, ναι, κάνει fetch στο background. Γιατί πιστεύει ότι είναι τα ίδια. Και αν είχαμε εμείς ένα selector, θα σπέγε η εφαρμογή μας. Οπότε, πολύ σημαντικό, πάντα unique key. Για να ξαναδούμε τώρα το παράδειγμα. Αν πάω basic example, είδα ότι έκανε το fetch τα λοιπά. Αν πάω εδώ, πάλι έκανε το loader και τα εμφάνισε μετά γιατί δεν υπήρχε. Ενώ πάω τώρα πίσω, υπάρχει. Πάμε να δούμε το bug. Εγώ έχω cast to do's pagination. Και εδώ πέρα του λέω να αλλάξει, να κάνει fetch to do's. Αν κάνω next, δεν κάνει τίποτα. Γιατί πηγαίνει στην επόμενη σελίδα, σαν React, πηγαίνει στην επόμενη σελίδα. Κρατάει το state όμως, δηλαδή κρατάει το. Δεν φορτώνει άλλα, είναι τα ίδια items. Ναι, γιατί δεν ξέρει ότι άλλαξε κάτι. Δηλαδή, εδώ πέρα, εγώ ξέρω μόνο page 1. Ενώ αλλάζει το state αυτό που το καλεί, αλλά το κλειδί είναι πάλι το ίδιο. Οπότε το query δεν λέει ότι για μένα δεν έχει αλλάξει τίποτα. Η cache μου είναι η ίδια. Οπότε πρέπει να κάνουμε να περάσουμε σαν argument το page εδώ πέρα. Οπότε βλέπουμε ότι έγινε page 1 από σκέτο, next page, πιο φυσιολογικό, πιο
πιο φυσιολογικό και πλέον έχουμε όλα τα pages. Αυτό που θα έκανα εγώ είναι ότι θα έφτιαχνα. Δεν θα έβαζα το pagination page έτσι σκέτο μέσα. Θα το έβαζα το tools pagination, παύλα pagination page. Το tools pagination. Ουσιαστικά εδώ πέρα αντί το cask να είναι ένα. Να είναι κάτι του στυλ εννοεί. Ναι, αυτό που πα να γράψει. Ναι, αυτό. To do. Σωστά, σωστά. Ωραίο. Pagination. Παύλα. Κάτι τέτοιο. Ναι. Όχι το... Αυτό που πα να γράψει. Οπότε εδώ πέρα τα κλειδιά μα τώρα είναι. Τα έχει όλα γιατί κάνει το React Refresh. Αλλά βλέπουμε ότι τα καινούργια κλειδιά έχουν το Do's Pagination 1. Οπότε φορτώνουμε αυτέ τι σελίδε. Θα μπορούσαμε να το κάνουμε λίγο πιο καλό. Βλέπουμε ότι όταν προχωράει. Κάνει αυτό το flashing, παιδί μου, και το, στο documentation, όταν αν ψάξουμε το pagination section, μας λέει ότι υπάρχει ακόμα ένα option που λέγεται keep previous data, by default είναι false και μπορούμε να κάνουμε true. Αν σβήσω εδώ πέρα, δεν υπάρχει άνθρωπο να σβήσω όλα. Ναι, full refresh. Elevator music. Ωραία. Πάμε pagination και βλέπουμε ότι αν πάω στην επόμενη σελίδα, δεν μου κάνει load, δηλαδή αλλάζει, αλλά δεν κάνει το flash, όταν είναι έτοιμα, το αλλάζει και τη στιγμή. Αν το βγάλουμε όπως ήταν πριν, πάλι τα έχεις τώρα. Πρέπει να βάλω βασικά ένα κουμπί. Δεν υπάρχει τρόπος να το επιλέξει με safety κάτι τέτοιο. Το δοκιμάσαι, το δούμε τώρα. Next, βλέπεις ότι κάνει για λίγο loading. Ναι, ναι. Μόλις βάλουμε αυτό πίσω. Συγγνώμη. Όχι. Όχι. Τα σβήνω όλα. Τώρα θα κάνει μια φορά για να πάει στην πρώτη σελίδα και βλέπουμε ότι το μόνο που αλλάζει είναι επειδή αλλάζουν τα δεδομένα, αλλά μέχρι να τα φέρει δεν κάνει το flash. Και θα μπορούσαμε και να δείξουμε στο χρήστη ότι το quick badge δεν είναι random γιατί μπορεί να πάρει πολλή ώρα. Για παράδειγμα, θα μπορούσε να πάρει το γνωστό μας network. Slow 3G, μια χαρά. Τέλεια. Close. Δεν θέλουμε αυτό το option. Next page. Είναι cast. Το πιο γνωστό πρόβλημα στο, στο προγραμματισμό. Γενικά για να κάνεις το demo τώρα μην πατήσεις πολλές σελίδες. Next page. Elevator music στο βίντεο. Αν πάμε πίσω. Θα έχεις την cast πλέον, αλλά πόμε σελίδα, πρόβλημα. Πάω εδώ, next page. Αλλά τώρα βλέπουμε ότι γίνεται κάτι, αλλά ο χρήστης δεν βλέπει. Καθυστέρηση. Λες, το έχω πατήσει, δεν το έχω πατήσει. Τι έγινε, θα μπορούσαμε ουσιαστικά να βγάλουμε π.χ. ένα loader πάνω στο next page, να κάνουμε disable ένα loader από άψη user experience. Αυτό που θα κάνουμε εμείς τώρα, εντάξει, γιατί η παραγωγή δεν έχει και εκατομμύρια αυτή τη στιγμή για να γράφουμε components για εσάς. Τελειώνει το budget για το βίντεο. Δεν γίνεται, εντάξει, υπάρχει. Γράψαμε CSS δηλαδή, εντάξει. Πρωτοφανές. Fetching fresh data. Τρεις τελείες. Τα το κάνουμε. Οπότε, next page. Οπ, εμφανίζεται. Και όταν εμφανιστεί, τελειώνει. Και με τα δεδομένα μας. Ίσως και να το θέλουμε αυτό καθόλου. Αλλά μας δίνει την επιλογή να έχουμε αυτό το πιο smooth experience και να βγάλουμε. Αλλά με αυτό το extra flag και χρησιμοποιώντας τα εργαλεία που ήδη ξέρουμε, μπορούμε να κάνουμε ένα ωραίο pagination πάρα πάρα πολύ απλά. Το οποίο το μόνο που χρειάζεται να κρατήσουμε είναι το state pagination και με τα πράγματα που ξέραμε πριν παίζει κανονικά. Θα μπορούσαμε να κάνουμε το fail time. Δεν, αυτό πάλι δεν επηρεάζει κάπως. Απλά αυτό που γλιτώνουμε είναι ότι. Πάμε ένα fast read τουλάχιστον. Next page. Πάντα θα κάνει fetching fresh data. Γιατί του λέμε ότι χωρίς το fail time επιτόπου είναι invalid. Μπορεί να το έχει για 5 λεπτά, αλλά επιτόπου είναι invalid. Οπότε και με ένα stale time 5000. Τουλάχιστον για λίγο θα κρατήσει τα δεδομένα, θα τα χρησιμοποιήσει ξανά τα δεδομένα. Το 5000 είναι εντελώς τυχαίο νούμερο, δεν υπάρχει τέτοιο. Αυτό είναι 100% πάνω στο business σας. Δηλαδή μπορεί τα δεδομένα να είναι πάρα πολύ σημαντικό, να είναι πάντα καινούργια. Γιατί μπορεί να, ξέρεις, να άμα είναι βάλει να γίνει κάτι το, κάποιος λάθος υπολογισμός, να δει κάτι λάθος κτλ. Μπορεί όμως να είναι κάτι το οποίο να μην αλλάζει ποτέ. Δηλαδή, αν π.χ. εδώ μέσα είχαμε κάποια φίλτρα και είχα μέσα categories, ξέρω εγώ, ή το, τα categories από τα titles. Αυτά δεν θα αλλάξουν ποτέ. Τα categories από τα to-dos, ναι. Τα to-dos, ναι. Πιθανόν να αλλάξουν, ξέρω εγώ. Άμα κάνεις εσύ κάποιο action ή πάρα πολύ σπάνια. Οπότε ήταν safe να βάλουμε ένα infinity. Και να πούμε ότι
Αφού πάρεις αυτά τα δεδομένα, κράτα για πάντα. Δεν με έχετε σκούσει, ωραία. Πω. Κάστε να το κάνω, το κάνω.